Το ανθρώπινο πρόσωπο είναι η πιο εξελιγμένη μάσκα που σχεδιάστηκε ποτέ. Στα επόμενα λεπτά θα σου δείξουμε πώς να παρακάμπτεις τη μάσκα και να διαβάζεις τις πραγματικές προθέσεις τους σε λιγότερο από 30 δευτερόλεπτα. Δεν πρόκειται για μαγεία, πρόκειται για καθαρή βιολογία. Περνάμε ολόκληρη τη ζωή μας μαθαίνοντας πώς να χαμογελάμε όταν είμαστε οργισμένοι και πώς να δείχνουμε προσιλωμένοι όταν βαριόμαστε θανάσιμα. Υπάρχει όμως ένα συγκεκριμένο σφάλμα στο σύστημα. Η συνειδητή σου εικόνα μπορεί να δείχνει άλλα, όμως το νευρικό σου σύστημα αδυνατεί να πει ψέματα. Αν θέλεις να γνωρίζεις αν κάποιος απέναντί σου είναι σύμμαχος, ανταγωνιστής ή χειραγωγός, πρέπει να σταματήσεις να ακούς τις λέξεις του και να αρχίσεις να παρατηρείς τις βιολογικές του διαρροές. Η βάση της συμπεριφοράς. Το πρώτο λάθος που κάνουν οι περισσότεροι είναι να αναζητούν ένα μεμονωμένο σημάδι ψεύδους. Πιστεύουν ότι μία έλλειψη βλεμματικής επαφής ή ένα νευρικό τικ αποτελεί την απόλυτη απόδειξη. Δεν είναι έτσι. Για να μπορέσεις να διαβάσεις κάποιον ακαριέα, πρέπει πρώτα να ορίσεις ποια είναι η βάση της συμπεριφοράς του. Η βάση είναι ο τρόπος που αντιδρά ένα άτομο όταν βρίσκεται υπό καθεστώς μηδενικής πίεσης. Πώς ανοιγοκλίνει τα μάτια. Ποιος είναι ο φυσικός ρυθμός της ομιλίας του. Πώς κάθεται όταν απλώς κοιτάζει το τηλέφωνο του. Οφείλεις να το χαρτογραφήσεις αυτό μέσα στα πρώτα 10 δευτερόλεπτα μιας συνάντησης. Μόλις καταλάβεις τη βάση, αναζήτησε άμεσα την απόκλιση. Αν θέσεις μια συγκεκριμένη ερώτηση και η συχνότητα που ανοιγοκλίνει τα μάτια διπλασιαστεί ή ο τόνος της φωνής του μεταβληθεί κατά μισή οκτάβα, δεν βρήκες ένα ψέμα. Βρήκες ένα hot spot, ένα σημείο εσωτερικής τριβής. Είναι η στιγμή που ο εγκέφαλός του πρέπει να υπερλειτουργήσει για να διατηρήσει τη μάσκα. Όταν εντοπίζεις ένα hot spot, εκεί ακριβώς αρχίζεις να ψάχνεις βαθύτερα. Τακτική ανάλυση. Το πνευμονογαστρικό νεύρο. Το πνευμονογαστρικό νεύρο συνδέει τον εγκέφαλο με την καρδιά και το έντερο. Όταν κάποιος λέει ψέματα, το νεύρο αυτό συχνά πυροδοτεί ένα αντανακλαστικό κατάποσης ή μια ξαφνική ανάγκη να αγγίξει το άτομο τον λαιμό του. Πρόκειται για έναν βιολογικό λόξιγκα που δεν μπορεί να προσποιηθεί κανείς. Αν αρνείσαι να επιτρέψεις σε τρίτους να απικίζουν τις σκέψεις σου, η ανάκτηση του ελέγχου σου ξεκινά εδώ. Κάνε εγγραφή τώρα στο κανάλι για να είσαι σίγουρος ότι θα βλέπεις πρώτος όλες τις στρατηγικές αναλύσεις της ομάδας μας. Μικροεκφράσεις και συστάδες. Οι περισσότεροι εστιάζουν στα μάτια. Όμως τα μάτια είναι το ευκολότερο μέρος του σώματος για να ελεγχθεί συνειδητά. Αν αναζητάς την αλήθεια, πρόσεξε τις μικροεκφράσεις. Πρόκειται για ακούσιες συσπάσεις του προσώπου που διαρκούν μόλις ένα κλάσμα του δευτερολέπτου. Η πιο επικίνδυνη βιολογική διαρροή είναι η περιφρόνηση. Είναι ένα μονομερές τράβηγμα της γωνίας των χιλιών προς τα πάνω. Είναι ανεπαίσθητο, μοιάζει σχεδόν με μισό χαμόγελο. Σημαίνει όμως ότι το άτομο αυτό νιώθει ανώτερο από εσένα. Αν το εντοπίσεις αυτό κατά τη διάρκεια μιας διαπραγμάτευσης ή σε ένα πρώτο ραντεβού, κατάλαβε ότι δεν σε σέβονται, σε υποτιμούν. Μία άλλη, επίσης κλασική βιολογική διαρροή είναι η λάμψη του φόβου. Όταν κάποιος δέχεται μια ερώτηση που δεν περίμενε, τα φρύδια του θα τραβηχτούν προς τα πάνω και κοντά μεταξύ τους για ένα χιλιοστό του δευτερολέπτου. Το στόμα του μπορεί να τεντωθεί προς τα πίσω. Θα ανακτήσει τον έλεγχο αμέσως και θα φορέσει ένα ήρεμο πρόσωπο. Αλλά η διαρροή σου έχει ήδη αποκαλύψει τα πάντα. Κρύβει κάτι και τώρα φοβάται ότι μόλις το ανακάλυψες. Τακτική ανάλυση. Το χαμόγελο Duchenne. Ένα αληθινό χαμόγελο περιλαμβάνει την ακούσια σύσπαση των μειών γύρω από τα μάτια. Αν τα μάτια δεν ρητιδώνουν, το χαμόγελο αποτελεί συνειδητή επιλογή και όχι συναισθηματική αντίδραση. Πρόκειται για κοινωνικό εργαλείο,
όχι για αληθινό συναίσθημα. Για να εξουδετερώσεις κάθε απόπειρα χειραγώγησης, κατέβασε τώρα δωρεάν το εγχειρίδιο κοινωνικής άμυνας από τον σύνδεσμο στην περιγραφή. Αν είσαι έτοιμος να περάσεις από την άμυνα στην επίθεση, στην ίδια σελίδα θα βρεις το πρωτόκολλο για την κοινωνική κυριαρχία. Εκεί ξεκλειδώνεις τις πραγματικά προχωρημένες τεχνικές ψυχολογικού ελέγχου που είναι υπερβολικά σκοτεινές για να ανέβουν στο YouTube. Τα πέλματα και ο κορμός. Αν το πρόσωπο είναι η μάσκα, τα πέλματα είναι η αλήθεια. Αυτό είναι που ονομάζουμε στρατηγική διαφυγής. Σε κάθε κοινωνική αλληλεπίδραση κοίταξε που δείχνουν τα πόδια του συνομιλητή σου. Αν σου μιλάει, αλλά το κυρίαρχο πέλμα του είναι στραμμένο προς την έξοδο, το μυαλό του έχει ήδη αποχωρήσει. Είναι σωματικά παρόν, αλλά ψυχολογικά απόν. Το ίδιο ισχύει και για τον κορμό. Όταν νιώθουμε απειλή, φυσιολογικά προστατεύουμε την πρόσθετη πλευρά μας. Αν κάποιος σταυρώσει ξαφνικά τα χέρια του ή τραβήξει μια τσάντα μπροστά στο στήθος του όταν θίγεται ένα συγκεκριμένο θέμα, τότε έχει περάσει σε κατάσταση άμυνας. Ένας κοινωνικός αρχιτέκτονας δεν βλέπει απλώς το σταύρωμα των χεριών, βλέπει τον ακριβή χρόνο της κίνησης. Αν τα χέρια σταυρώσουν τη στιγμή που αναφέρεις το όνομα ενός συγκεκριμένου προσώπου, μόλις ανακάλυψες ότι υπάρχει ένας εχθρός για τον οποίο δεν σου έχει μιλήσει ακόμη. Για να το κατακτήσεις όλο αυτό, πρέπει να εφαρμόσεις τον κανόνα των 3. Μια μεμονωμένη χειρονομία είναι απλώς μια κίνηση. 2 χειρονομίες μπορεί να είναι σύμπτωση, αλλά 3 χειρονομίες σε μια συστάδα αποτελούν μοτίβο. Αν κάποιος στρέψει αλλού το βλέμμα, τρίψει το πίσω μέρος του αυχένα του και καθαρίσει τον λαιμό του αφού του θέσεις μια ερώτηση, δεν είναι απλώς νευρικός. Βιώνει μια απότομη έξαρση γνωστικού φόρτου. Ο εγκέφαλος του πασχίζει να συμβιβάσει την αλήθεια με το ψέμα που ετοιμάζεται να σου ξεστομίσει. Όταν εντοπίσεις μια συστάδα 3 ενδείξεων, μη τους κατηγορήσεις. Αυτό είναι λάθος αρχάριο. Αντίθετα, γύρε πίσω και δώσε τους σιωπή. Άφησε την πίεση του ίδιου τους του ψεύδους να αιωρηθεί στο χώρο ανάμεσά σας. Η σιωπή θα τους αναγκάσει να γεμίσουν το κενό και συνήθως θα σου προσφέρουν ακόμα περισσότερα hot spots για να αναλύσεις. Τακτική ανάλυση. Το στοιχείο της κατεύθυνσης. Οι έρευνες δείχνουν ότι οι άνθρωποι τείνουν να κοιτάζουν προς την πλευρά του κυρίαρχου χεριού τους όταν λένε ψέματα και κατασκευάζουν μία εικόνα. Κοιτάζουν όμως προς την αντίθετη πλευρά όταν ανακαλούν μία πραγματική μνήμη και λένε την αλήθεια. Παρατήρησε τα μάτια και εστίασε στην κατεύθυνση που κοιτάζουν. Έχεις ποτέ εντοπίσει στον συνομιλητή σου κάποιες από τις ενδείξεις που αναλύουμε σήμερα? Γράψε μας την εμπειρία σου στα σχόλια. Ο στόχος του να διαβάζεις τους ανθρώπους δεν είναι να μετατραπείς σε έναν ζωντανό ανιχνευτή ψεύδους. Είναι να διασφαλίσεις ότι δεν θα γίνεις ποτέ το πιόνι στο παιχνίδι κανενός. Όταν μπορείς να δεις την πρόθεση πίσω από τις λέξεις, ο κόσμος πάβει να είναι ένα χαοτικό μέρος. Σταματάς να είσαι το θύμα ξαφνικών προδοσιών. Βλέπεις το μαχαίρι πριν καν ανασυρθεί. Θυμήσου, οι άνθρωποι θα σου δείξουν ακριβώς ποιοι είναι μέσα στα πρώτα 30 δευτερόλεπτα. Απλώς δεν θα χρησιμοποιήσουν το στόμα τους για να το κάνουνε. Ξεκινά να παρατηρείς τα πέλματα. Χρονομέτρησε τα βλέμματα και σταμάτα να πιστεύεις το χαμόγελο. Όταν κατέχεις την ικανότητα να διαβάζεις τα βιολογικά σήματα, γίνεσαι απρόσβλητος. Στον κόσμο της υψηλής στρατηγικής, η ίδια σου η ευφυΐα μπορεί να γίνει η μεγαλύτερη παγίδα σου. Οι αληθινοί χειραγωγοί δεν αναζητούν τους αδύναμους. Εστιάζουν σε εκείνους που ξεχωρίζουν. Στην επόμενη ενότητα αναλύουμε ένα σκοτεινό παράδοξο. Το ελάττωμα της υψηλής ευφυΐας. Γιατί η εξυπνάδα σου σε κάνει στόχο. Κάνε κλικ τώρα στο βίντεο που εμφανίζεται στην οθόνη σου για να κατανοήσεις το παράδοξο της υψηλής ευφυΐας πριν γίνει το όπλο που θα χρησιμοποιήσουν εναντίον σου. Αν βρήκες αξία σε όσα συζητήσαμε σήμερα, κάνε like στο βίντεο και subscribe στο κανάλι. Θα σε δω στην επόμενη ανάλυση.